AI ή κρυπτο, ποιος ελέγχει το μέλλον? Στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης, λίγες μεγάλες εταιρείες, Google, Anthropic, OpenAI, μαζεύουν όλα τα δεδομένα, όλη την υπολογιστική ισχύ και παίρνουν όλες τις αποφάσεις. Το ίδιο που γίνεται και στη τεχνολογία Web2, στο ίντερνετ που χρησιμοποιούμε. Οι αποφάσεις παίρνονται από λίγους και εμείς απλά παρακολουθούμε. Τα μοντέλα τους μαθαίνουν από εμάς, αλλά εμείς δεν ελέγχουμε τίποτα. Από την άλλη, τα κρυπτο, το Web3 γενικότερα, μιλάει για αποκέντρωση. Κανείς δεν ελέγχει όλο το δίκτυο, το blockchain, τα nodes, τα tokens, η δύναμη πάει στους χρήστες. Ακόμα και στα AI cryptos, όπως είναι το BitSword, οι συμμετέχοντες συνεισφέρουν είτε σε μοντέλα είτε σε υπολογιστική ισχύ και ανταμείβονται με tokens. Η δύναμη δηλαδή δεν ανοίξει μία εταιρεία, αλλά ανήκει σε όσους συμμετέχουν στο δίκτυο. Βλέπουμε λοιπόν ότι AI crypto δεν είναι μόνο μια τεχνολογική μάχη ή μάχη για το χρήμα, είναι και ιδεολογική. Έχει να κάνει με την ιδιωτικότητα, την παρακολούθηση, είναι μάχη για τον έλεγχο των δεδομένων, των πληροφοριών που βλέπουμε και των αποφάσεων που παίρνονται για εμάς χωρίς εμάς. Γιατί πια η τεχνητή νοημοσύνη είναι το μέλλον, είναι η ζωή μας. Αν η AI μείνει στα χέρια λίγων, αυτοί οι λίγοι ελέγχουν τον κόσμο. Αν μοιραστεί, υπάρχει περισσότερη ελευθερία και μεγαλύτερη συμμετοχή στον έλεγχο των αποφάσεων. Γράψτε μου στα σχόλια την άποψή σου για αυτό το θέμα.